Ο οικισμός Ιαματικές Πηγές Θερμών, κρυμμένος στα βουνά της Ροδόπης, ανήκει στο Δήμο Μίκης και βρίσκεται βόρεια από τη Ξάνθη, κοντά στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Στην ευρύτερη περιοχή αναβλύζουν 41 πηγές, εκ των οποίων 29 είναι θερμές ή υπόθερμες. Το νερό των λουτρών θερμών αναγνωρίστηκε ως ιαματικό το 2016, αλλά οι εγκαταστάσεις δεν διαθέτουν ειδικό σήμα λειτουργίας. Οι υποδομές περιλαμβάνουν το κοινοτικό υδροθεραπευτήριο σε ανακαινισμένο τουρκικό κτίριο, στεγασμένους και υπαίθριους λουτήρες, καθώς και ιδιωτικές εγκαταστάσεις όπως το συγκρότημα Καλεμζή με κοιτώνες και ομαδικό λουτήρα. Στην κήτη του ποταμού Κομψάτου σώζεται ιστορικό χαμάμ που λειτουργήσε έως το 1928 και επισκευάστηκε το 1941. Παρά την πλούσια γεωθερμική δραστηριότητα, η οργάνωση των λουτρών παραμένει ανεπίσημη, ακολουθώντας ένα πρότυπο χρήσης που αντανακλά την τοπική παράδοση και την κοινωνική δομή της πουμακικής κοινότητας. Το πιο φημισμένο θερμαλιστικό έργο της περιοχής είναι το υπαίθριο πάρκο ιαματικών λουτρών στην νοτιοανατολική πλευρά του οικισμού, με 4 γλυπτές βάθρες, υλοποιημένο το 2021 από το Δήμο Μίκης. Η ιδιαίτερη αισθητική του, η οργανωτική ενσωμάτωση στο τοπίο, η θέα στο βουνό, η καθαριότητα των εγκαταστάσεων, το καθιστούν δημοφιλή προορισμό παρά την δυσπρόσιτη τοποθεσία. Οι παρεμβάσεις αυτές έγιναν μέσω του προγράμματος Interreg Ελλάδα-Βουλγαρία 2014-2020, ωστόσο παρά τη στρατηγική ανάπτυξη, πολλές εγκαταστάσεις παραμένουν ανενεργές, γεγονός που έχει προκαλέσει αντιδράσεις και αγανάκτηση στα κοινωνικά δίκτυα. Η περιοχή γύρω από τις ιαματικές πηγές θερμών χαρακτηρίζεται από έντονο ορεινό ανάγλυφο, πλούσια βλάστηση και δίκτυο ποταμών με ιδιαίτερα οικοσυστήματα όπως το θάσος της Χαϊντούς και τα μονοπάτια προς το δαστικό χωριό του Ρημάνθου. Σημαντικά αξιοθέατα περιλαμβάνουν τους εγκαταλελειμμένους νερόμυλους στη Μέδουσα, τον άγλυφο στις κάτω θέρμες που μαρτυρά την αρχαία λατρεία του Θεού Μήθρα, καθώς και τα παραδοσιακά αργοτόσπιτα των Πομάκων. Η περιοχή προσφέρει ακόμα αυθεντικές γαστρονομικές εμπειρίες, με σημαντικό σημείο αναφοράς την ταβέρνα Κοτάνη, που λειτουργεί σε πέτρινη κατοικία 200 ετών, συνδυάζοντας την γαστρονομία με τη μουσιακή παρουσίαση της πομακικής παράδοσης. Η δύσβαστη πρόσβαση και απομόνωση προσδίδουν στον τόπο μια αίσθηση μοναδικότητας, διατηρώντας την πολιτισμική του αυθεντικότητα. Οι επισκέπτες στα λουτρά των θερμών είναι κυρίως τουρκόφωνοι της περιοχής, Βούλγαροι που περνούν τα σύνορα για μια σύντομη επίσκεψη και πιο πρόσφατα Έλληνες. Οι τουρκόφωνοι, μια μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης που συχνά αποκαλούνται Πομάκοι, βιώνουν ζητήματα ταυτότητας και πολιτικής επιρροής. Η οικονομική ανάπτυξη των οικισμών είναι περιορισμένη λόγω απομόνωσης και δύσκολης πρόσβασης. Οι κάτοικοι εκφράζουν την αίσθηση παραμέλησης από το κράτος. Οι βασικές τους δραστηριότητες περιλαμβάνουν την οτροφία, μικρής κλίμακας γεωργία και ανεπίσημο τουρισμό βασισμένο στο θερμαλισμό και τα φυσικά μονοπάτια. Το ταξίδι μας, οι αιματικές πηγές θερμών και τα απομακοχώρια, μας έφερε αντιμέτωπους με την απομόνωση του τόπου, τη φυσική του αγριότητα και την ιδιαίτερη πολιτισμική του ταυτότητα. Νιώσαμε ξένοι σε ένα τόπο εσωστρεφή, όπως και οι ίδιοι οι κατοικοί του που ζουν αποκομμένοι, εγκλωβισμένοι μεταξύ μιας κρατικής αδιαφορίας και μιας ισχυρής εσωτερικής συνοχής. Η περιήγηση μας αποκάλυψε έναν κόσμο που λειτουργεί σε διαφορετικούς ρυθμούς, με τις δικές του ισορροπίες, τις ανάγκες και τους άγραφους κανόνες του. Συναντήσαμε συγκινητικές μορφές συλλογικότητας, όπως η αυθόρμητη ρύθμιση της κυκλοφορίας στο δρόμο κατά τη διάρκεια ενός γάμου. Ανακαλύψαμε χωριά με αρχαιολογικά ονόματα, αποτέλεσμα πολιτικών μετονομασιών του 20ου αιώνα, που είχαν ως στόχο τη δημιουργία μιας συμβολικής απόστασης από την τουρκική επιρροή. Στα χωριά, η αρχιτεκτονική συνδύαζε γνώριμες μορφές από την περιφέρεια της Μακεδονίας με προσμίξεις από το πολιτισμικό πλαίσιο των Μεομαθανών. Οι μιναρέδες στα τζαμιά μπλέκονταν με παλιά παραδοσιακά, ελληνικά, τουρκικά, πομάκικα, βουλγάρικα σπίτια και με κτίρια νεότερης, αδιάφορες ή της ανάγκης αρχιτεκτονική. Σε αυτό τον ασχεδίαστο και εντελώς αυθόρμητο πολυπολιτισμικό λαβύρινθο χαθήκαμε και βιώσαμε εν τέλει το ζητούμενο. Την ταύτιση με τον τόπο, τη βύθιση σε ξένα νερά που μας έκανε να νιώσουμε από ξένοι οικείοι.